Αρχίζουμε το vlog. Είμαστε στο δρόμο για Στουτγκάρδη και ξεκινάμε. Θες να δηλώσεις? Ήθελα να δηλώσω ότι ετοιμαστείτε για το καλύτερο σέρβις που σας έχει γίνει ποτέ. Στο αεροδρόμιο. Αυτή τη συνάδελφος τώρα να ενισχύσει. Λάνι, Στουτγκάρδη. Βγάζε βίντεο, βγάζε βίντεο. Αυτή είναι η φράση που θα μου μείνει, να ξέρεις. Το βγάζε βίντεο. Έρες άλλη μία. Αυτό δεν τα έχουμε στην Αθήνα, τι ωραία που είναι. Μόλις φτάσαμε στο hostel, κάνουμε check-in. Είμαστε έτοιμοι, μας περιμένει μεγάλη νύχτα. Καλημέρα, η μέρα 2 ξεκινάει. Είμαστε στο Πανεπιστήμιο της Στουτγκάρδης. Κάνουμε μέσα technical inspection και οι υπόλοιποι αράζουμε. Είμαστε στο airfield, μέρα 3 ξεκινάει. Φτιάχνουν τώρα το αεροπλάνο, τα παιδιά το σοτάρουνε και σε λίγο πετάμε. Φορτώσαμε, κάναμε static test και είμαστε έτοιμοι για απογείωση. Η αγωνία βαράει κόκκινο. Static Load Test. Du musst nochmal einen Static Load Test machen. Okay, sorry. Η πρώτη πτήση έγινε, ο απολογισμός της είναι πολύ καλός. Απογειωθήκαμε πριν τα 40 μέτρα με 4 κουτάκια πάνω. Προσγειωθήκαμε, όλα εντάξει, φοβερά, πάμε για τις επόμενες. Η δεύτερη πτήση έγινε, απογειωθήκαμε, προσγειωθήκαμε, κανένα πρόβλημα. Τώρα ξεκούραση και συνεχίζουμε δυναμικά αύριο. Και κάπως έτσι κλείνει φοβερά μια μέρα. Έχουμε έρθει από νωρίς για άλλη μια φορά. Είναι 10 το πρωί. Σε λίγο πετάμε, θα κάνουμε την τρίτη μας πτήση. Στοχεύουμε σε κάτι καλύτερο. Πήραμε τα χθεσινά αποτελέσματα, τα μελετήσαμε και φτιάξαμε το πλάνο δράσης μας. Και θέλω να πω ότι είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι για την τρίτη μας πτήση. Πίσω μου βάζουμε το κουτί της τηλεμετρίας και πάμε να δείτε.
Ο νέος είναι ωραίος, αλλά ο παλιός είναι αλλιώς. Βγάλαμε μόλις ανάλυση φωτογραφία όλες οι ομάδες και επιστρέφουμε με τον δεύτερο γύρο πτήσεων της ημέρας. Μπορεί η πρώτη πτήση να μην πήγε όπως τα περιμέναμε, όμως το αεροπλάνο επισκευάστηκε και πάμε να ξαναδοκιμάσουμε σε λίγο. Χρήστο, πες μας κάτι! Καλά, η κυρία. Ξεκίνησε την τέταρτη μέρα του διαγωνισμού, πετάξαμε. Τώρα τελειώσαμε όλες τις πτήσεις, ξεκουραζόμαστε και σε λίγο θα ακολουθήσει ένας άλλος διαγωνισμός, για πλάκα βέβαια, που μάλλον θα πάρουμε και εμείς μέρος. Τέλος ο διαγωνισμός, κάνει και το fun flight, οπότε τώρα μαζεύουμε και φεύγουμε. Χάρη, πες γεια! Για στο vlog, τι λέει. Πάμε για τα επόμενα. Πες του ποιος είναι ο vlog. Κράξε με. Πού θα πάμε? Θα πάμε το τρένο τώρα για Χαλενδέργη. Ναι. Και το κάναμε μαζί, ανέβασμα στο κάστρο. Μετά φαγητό σνίτσελ με πατάτα πουρέ, πατατοσαλάτα και για απόγευμα βόλτες, επιστροφή στα ξένα εδάφη. Τι μέρα είναι σήμερα? Και κάπως έτσι το ταξίδι μας τελειώνει από εκεί που άρχισε, από το αεροδρόμιο. Νομίζω ήταν μια φανταστική εμπειρία. Θα θυμόμαστε σίγουρα όλοι. Τώρα τα λέμε του χρόνου στην επόμενο.